Χαίρετε. Σήμερα θα μιλήσουμε για το σκαρπέλο Spindle. Είναι αυτό εδώ. Εγώ κατά βάση δουλεύω αυτά τα δύο. Ένα με πιο οξύ αγωνία, που είναι για πιο πολλές λεπτομέρειες, και ένα με λιγότερο οξύ αγωνία, που είναι για τα εξωτερικά πιο πολυκυλώματα. Το Spindle Gouge και το Ball Gouge μοιάζουν. Πολλές φορές κάνουν και την ίδια δουλειά. Η διαφορά τους όμως είναι, πρώτον, στο bevel, δηλαδή στη γωνία κόψης. Στο ball gouge είναι πιο κάθετη για να μπορεί να φτάνει να καθαρίσει ένα ball, ενώ σε αυτό είναι πιο οξία γιατί δουλεύει πιο πολύ εξωτερικά. Και στον αυλό, στο ball gouge, ο αυλός, δηλαδή αυτό το αυλάκι εδώ πέρα, είναι πολύ πιο βαθύ, ενώ εδώ είναι πιο ρηχό. Δεν είμαι σίγουρος γιατί συμβαίνει αυτό. Πιστεύω ότι το βαθύ αυλάκι βοηθάει στο ball gouge όταν αδειάζουμε ένα ball να φεύγει το ροκανίδι προς τα έξω. Αλλά δεν είμαι σίγουρος γι' αυτό. Πάντως αυτές είναι οι δύο διαφορές τους. Και πολλές φορές το ένα μπορεί να κάνει τη δουλειά του άλλου. Όχι όμως τις περισσότερες. Και το roughing gouge ανήκει στην κατηγορία του spindle gouge. Η διαφορά είναι ότι είναι πολύ μεγαλύτερο και συνήθως δεν το ακονίζουμε τόσο μυτερό. Αν και υπάρχουν και τέτοια ακονίσματα για το roughing gouge. Όπως έχουμε ξαναπεί, αν δεν έχετε κάποιο ειδικό τροχιστικό μηχάνημα, μπορείτε να ακονίζετε τα εργαλεία σας με τον τροχό. Θα χρειαστείτε όμως μία πλατφόρμα η οποία να μπορεί να είναι σταθερή και να αλλάζει γωνία. Αν δεν έχετε κάτι αγοραστό, μπορείτε να φτιάξετε. Για να βρούμε τη σωστή γωνία κλείσης, μαρκάρουμε το εργαλείο μας και πάμε να ρυθμίσουμε τη γωνία. Κουνάμε λίγο την πέτρα και αν μας τρώει σε όλο το μήκος της κόψης μας, είμαστε καλά σαν γωνία. Επειδή ο τροχός είναι πολύ γρήγορος και ανεβάζει πολύ θερμοκρασία το εργαλείο, το βουτάμε συχνά στο νερό για να μην το κάψουμε. Λοιπόν, η λογική τώρα είναι, ξεκινάμε από τα πλάγια και κάνουμε αυτή την κίνηση. Το ένα πλάι. Το άλλο πλάι. Τη μύτη τη δουλεύουμε στο τέλος. Γιατί η μύτη μπορεί να μας χαλάσει πολύ εύκολα. Πάμε να δούμε ένα παραδειγματάκι. Όταν δείτε σπίθες να φεύγουν πάνω από το εργαλείο και όχι κάτω, σημαίνει ότι έχουμε ακονίσει ολόκληρη την κόψη. Αν έχουμε το Tormek ή κάποιο παρόμοιο τροχιστικό, θα έχουμε τρεις παραμέτρους να ρυθμίσουμε. Τη θέση του jig, το πόσο εξέχει το εργαλείο από το jig, την απόσταση του tool rest από την πέτρα. Εδώ έχω α, 65 και 2. Θέση α. Τι σημαίνει αυτό? Ρυθμίζω την απόσταση της πέτρας από το tool rest έτσι ώστε και αυτά τα δύο να γυρίζουν. Πάμε. Εντάξει. Για ball και spindle gouge θα χρειαστώ αυτό το jig. Το ρυθμίζουμε στη θέση 2 για το συγκεκριμένο. Τώρα, το εργαλείο πρέπει να προεξέχει 65 που είναι η μεσαία θέση. Το βάζω μέσα. Και έτσι με αυτόν τον τρόπο θα έχω πάντα την ίδια γωνία ακονίσματος εύκολα και γρήγορα.
Και τώρα στο δέρμα και είμαστε έτοιμοι. Πάμε τώρα να δούμε μερικές εφαρμογές του Spindle Gouge. Πρώτα απ' όλα, δεν το δουλεύουμε γενικά κατευθείαν μέσα στο ξύλο. Δουλεύουμε τις φτερούγες του. Έτσι και έτσι. Επίσης, όταν κόβουμε κατά αυτόν τον τρόπο, δεν θέλουμε να πετύχει το ξύλο πάνω από τη μέση. Γιατί αν το πετύχει θα μας βρει και θα χτυπήσει. Και γενικά η λογική είναι πάντα να ακολουθούμε τον bevel. Σαν γωνία. Πάμε τώρα να κάνουμε μια εσωτερική καμπύλη. Γενικά το Spindle Gouge το χρησιμοποιούμε σε spindle turning, δηλαδή όταν δουλεύουμε κάθετα στον άξονα περιστροφής του τόρνου. Πάμε να κάνουμε μια εσωτερική καμπύλη. Λοιπόν, το τρώμε λίγο. Λίγο από εδώ, λίγο από εκεί. Δεν κόβει. Να βρούμε τον bevel. Κόβει. Λίγο από εδώ, λίγο από εκεί. Δεν κόβει. Καλό είναι να κουμπάω το εργαλείο πάνω στο σώμα μου και να κουνιέμαι ολόκληρος. Όπως βλέπετε κάνει πολύ καθαρό κόψιμο. Πάμε να δούμε και ένα πιάσιμο τώρα. Βλέπετε, βρίσκει εδώ. Πάμε τώρα να κάνουμε μια εξωτερική καμπύλη. Τώρα το Spindle καθαρίζει και πολύ ωραία τα σόκορα, όπως και το Bowl Gouge. Πρέπει όμως να ρυθμίσω το tool rest έτσι ώστε η μύτη μου να είναι κοντά στο κέντρο. Βλέπετε πολύ καθαρό κόψιμο. Ξεκινάω από λίγο ψηλά. Και όσο πλησιάζω στο κέντρο κατεβαίνω. Αν το Spindle μου είναι αρκετά μυτερό, μπορώ να κάνω και τρύπες. Αν και αυτό λίγο είναι σκληρό για το εργαλείο μου, αλλά γίνεται. Αν έχω όμως αρχική τρύπα, μπορώ να ανοίξω και τα σόκορα.
Αυτό βέβαια δεν δουλεύει για deep hollowing. Δηλαδή αν έχω πάρα πολύ βάθος και το εργαλείο μου εξέχει πολύ από το tool rest, θα αρχίσω να έχω κραδασμούς. Αλλά για μικρά πραγματάκια μπορώ να το κάνω. Και ουσιαστικά κάνει scraping εδώ. Βλέπετε η μύτη του τρυπάει κιόλας, έτσι. Αν έχω όμως τρύπα οδηγό, είναι ακόμα πιο εύκολα τα πράγματα. Όπως βλέπετε, μια χαρά πήγε μέσα. Υπάρχει και μια άλλη τεχνική για να αδειάσουμε τα σόκορα με το spindle. Λίγο πιο advanced όμως. Πάμε να τη δούμε. Πάμε να καθαρίσουμε πάλι τα σόκορα. Αυτό να μην το δοκιμάσετε αν είστε αρχάρι, αλλά δουλεύει. Λοιπόν, η λογική είναι ότι ερχόμαστε εδώ, είμαστε ακριβώς στο κέντρο, ερχόμαστε, ανοίγουμε τρύπα και μετά σηκώνουμε και ελαφρώς γυρίζουμε. Πάμε. Ουσιαστικά κόβουμε με την ανάποδη του τώρα, παιδιά. Και είναι κόψιμο εδώ, δεν είναι scraping, δηλαδή ξύσιμο, αλλά είναι λίγο επικίνδυνο αυτό το πράγμα. Είναι γρήγορο, είναι καθαρό, αλλά άμα σας βρει το καταστρέψατε το κομμάτι, έτσι. Εντάξει, αυτό για την ιστορία. Κατά βάση πάντως, παιδιά, η λογική του spindle turning είναι να φτιάχνουμε κάγκελα, να φτιάχνουμε χερούλια, να φτιάχνουμε τέτοια πράγματα. Και να δουλεύουμε εσωτερικές και εξωτερικές καμπύλες. Αυτά, παιδιά, για το spindle gouge. Πάρα πολύ χρήσιμο εργαλείο. Ελπίζω να σας φάνηκε χρήσιμο το βίντεο. Μέχρι την επόμενη φορά, να είστε καλά.